GNST meeting, είμαστε στο Φούριν Καζάν και ο Νίκος μόλις προσπαθεί να φάει για πρώτη φορά Ιαπωνέζικο και με ξυλάκια. Το σπάς. Το σπάς. Ναι. Δώσ' του. You can do it. Μπράβο. Έλα, πότε τα πρωτογενειάς στην πλάκα. Καταρχήν αυτό δεν γίνει. Μπράβο, έλα, καλά το πας. Δεν μπορώ να το πω. Μπράβο, Νίκο. Και αυτό κάτι. Μπράβο. Πες bye bye. Γεια σας.